Γεια σας κυρίες και κύριοι. Δεν είστε προετοιμασμένοι για αυτό που θα δείτε σήμερα και ίσως αυτά που θα ακούσετε να σας φανούν απίστευτα ή εξωπραγματικά. Θέλω να σας διαβεβαιώσω όμως ότι είναι 100% αληθινά και αποτελούν τη μεγαλύτερη χαμηλού κόστους επιχειρηματική ευκαιρία που κυκλοφόρησε ποτέ. Η εταιρεία για την οποία θα μιλήσουμε είναι καινούρια. Ξεκίνησε τη λειτουργία της πρόσφατα, εισάγοντας ένα πρωτοποριακό μοντέλο συνεργασίας επιχειρήσεων και καταναλωτών. Αποτελεί το επιστέγασμα της πολυετούς γνώσης των ιδρυτών της στον χώρο του Internet Marketing και έρχεται να εξυγχρονίσει την παραδοσιακή διαδικασία του εμπορίου, να διαφοροποιήσει τον τρόπο προσέγγισης των καταστημάτων από τους καταναλωτές και να παρέχει κέρδος τόσο στις επιχειρήσεις όσο και στον απλό καταναλωτή. Καλώς ήρθατε στην Ολυμπιακή Ιδέα. Αυτό είναι το όνομα της επιχείρησης για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα, μιας επιχείρησης που έχει έδρα το Delaware στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και μας δίνει τη δυνατότητα να εξοικονομήσουμε χρήματα από τα πάντα, αλλά και να κερδίσουμε χρήματα από τα πάντα. Η Ολυμπιακή Ιδέα, αναγνωρίζοντας την ανάγκη των επιχειρήσεων για αυξημένη πελατεία και την ανάγκη των απλών καταναλωτών για καλύτερες τιμές, έρχεται να ενώσει για πρώτη φορά στην ιστορία τη μικρομεσαία επιχείρηση και όχι μόνο, με τον ανώνυμο καταναλωτή και να παρέχει κέρδος και στους δύο. Ταυτόχρονα όμως με αυτό παρέχει στον κάθε απλό άνθρωπο τη δυνατότητα να παράγει εισόδημα τόσο από τη σύσταση επιχειρήσεων όσο και από τη σύσταση καταναλωτών. Η Ολυμπιακή Ιδέα έρχεται να βοηθήσει τον άνεργο να αποκτήσει εισόδημα, να βοηθήσει τον χαμηλόμισθο να αναπληρώσει αυτά που έχασε από τις περικοπές και τη συνεχόμενη κρίση, να βοηθήσει τον οποιοδήποτε χρειάζεται εργασία να βελτιώσει τα οικονομικά του, αλλά και να δημιουργήσει οικονομικές αυτοκρατορίες για εκείνους που θα ασχοληθούν επαγγελματικά. Η Ολυμπιακή Ιδέα είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία να εξοικονομήσετε χρήματα από τα πάντα, αλλά και να κερδίσετε χρήματα από τα πάντα. Καλύπτουμε τις ανάγκες των ανθρώπων, ενώνουμε επιχειρήσεις και καταναλωτές. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Η Ολυμπιακή Ιδέα είναι ένα site παγκόσμιας εμβέλειας και μια εφαρμογή για κινητά που φέρνει σε επαφή ενεργητικούς καταναλωτές με επιχειρήσεις που προσφέρουν εκπτώσεις. Οι καταναλωτές πληρώνουν μηνιαία συνδρομή $28, 20 ευρώ δηλαδή, προκειμένου να έχουν τη δική τους κάρτα της Olympic Idea και με αυτήν να υποφελούνται όλων των εκπτώσεων και προσφορών που προσφέρουν οι συμβεβλημένες με το site επιχειρήσεις. Τα μέλη της Ολυμπιακής Ιδέας είναι συνειδητοποιημένα. Είναι καταναλωτές που ψάχνουν για εκπτώσεις και που μάλιστα είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν για να έχουν πρόσβαση σε αυτές. Οι επιχειρήσεις τώρα. Το κόστος για τις επιχειρήσεις είναι ασήμαντο, μια που το όλο εγχείρημα χρηματοδοτείται κυρίως από το αγοραστικό κοινό. Η συμμετοχή των επιχειρήσεων κοστίζει μόλις $160 το χρόνο, 120 ευρώ δηλαδή, και είναι ανεξάρτητη από το τζίρο που θα δημιουργηθεί. Σε αντίθεση δηλαδή με τη συντριπτική πλειοψηφία των site που προσφέρουν εκπτώσεις, εδώ δεν παρακρατείται ποσοστό από το τζίρο που δημιουργείται στις επιχειρήσεις. Τι προσφέρουμε στις επιχειρήσεις? Με το ξεκίνημά της κάθε επιχείρηση αποκτά μια δική της ψηφιακή αφίσα, η οποία προβάλλεται τακτικά στα μέλη της Olympic Idea, αλλά ακόμα και σε μη μέλη σε όλο το διαδίκτυο. Αποκτά επίσης ατομική ηλεκτρονική διεύθυνση και μια ψηφιακή βιτρίνα στην οποία ο επιχειρηματίας μπορεί να γράψει 2 λόγια για την επιχείρησή του, να ανεβάσει φωτογραφίες, ακόμη και να συνδέσει κάποιο βίντεο αν επιθυμεί. Ήδη αυτά που περιγράφουμε θα κόστιζαν αλλού μερικές εκατοντάδες ή ακόμη και χιλιάδες ευρώ. Όμως δεν σταματάμε εδώ. Οι επιχειρήσεις, αν θέλουν, αποκτούν και ένα δικό τους ηλεκτρονικό κατάστημα, χωρίς να επιβαρυνθούν με επιπλέον κόστος. Στο τέλος της ψηφιακής βιτρίνας υπάρχει μια πύλη εισόδου στην ηλεκτρονική πλατφόρμα του καταστήματος. Αν το κατάστημα διαθέτει δικό του e-shop, ο χρήστης μεταβαίνει αυτόματα εκεί. Αν όμως η επιχείρηση δεν διαθέτει δικό της ηλεκτρονικό κατάστημα, μέσω της εφαρμογής της Ολυμπιακής Ιδέας μπορεί να δημιουργήσει μια σελίδα όπως αυτή που προβάλλεται και αρκετές υποσελίδες στις οποίες ο επιχειρηματίας μπορεί να ταξινομήσει τους κωδικούς των προϊόντων του, να προσθέσει φωτογραφίες, περιγραφή, τιμή κλπ. Η βιτρίνα και το ηλεκτρονικό κατάστημα της κάθε επιχείρησης μπορούν να χρησιμοποιηθούν παντού, σε κάρτες, σε φυλάδια, σε διαφήμιση, σε άλλα site στο ίντερνετ πέρα από την Olympic Idea, γενικά παντού. Για τη στοχευμένη πρόθεση των επιχειρήσεων,
Η Olympic ID έχει τοποθετήσει στην κεντρική της σελίδα ένα ticker το οποίο δείχνει τα συμβεβλημένα καταστήματα που βρίσκονται κοντά μας. Επιπλέον, αναζήτηση των καταστημάτων μπορεί να γίνει ανακατηγορία και αναπεριοχή. Η εφαρμογή για τα smartphone που θα έρθει σε λίγους μήνες θα είναι επίσης έξυπνη, πράγμα που σημαίνει ότι το κινητό των μελών της Olympic ID θα αναγνωρίζει τη θέση του μέσα στο χώρο, θα καταλαβαίνει πότε ένα κατάστημα ή μια συμβεβλημένη επιχείρηση είναι κοντά και θα εμφανίζει την καταχώρησή της τη δεδομένη στιγμή. Θα εμφανίζει μάλιστα και ένα χάρτη που θα δείχνει τη συντομότερη διαδρομή από την παρούσα θέση μέχρι το κατάστημα. Κάθε επιχείρηση που συμβάλλεται με την Olympic ID αποκτά εργαλεία και προβολή που κανονικά κοστίζουν πολλές χιλιάδες ευρώ. Ας δούμε τώρα τι μας προσφέρει κάθε συμβεβλημένη επιχείρηση. Κάθε επιχείρηση λοιπόν μπορεί να προσφέρει δύο διαφορετικά πράγματα. Τα Olympic Discounts, που είναι μια γενική έκπτωση για τα μέλη της Olympic ID στο σύνολο των προϊόντων ή υπηρεσιών που διακινεί η επιχείρηση, και τα Olympic Deals, που είναι ειδικές προσφορές σε συγκεκριμένους κωδικούς που σε κάποιες περιπτώσεις είναι ακόμη και κάτω από το κόστος. Εδώ να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Πόσο πολύ θα ωφεληθεί κάθε επιχείρηση από τη συνεργασία της με την Olympic ID εξαρτάται αποκλειστικά από το αν θα χτίσει σχέση εμπιστοσύνης με το καταναλωτικό κοινό. Τα μέλη της Ολυμπιακής Ιδέας συμβάλλονται μαζί μας και θέλουν να ανταμοιφθούν για τη σταθερή διαχρονική τους προτίμηση σε συγκεκριμένες επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις αυτές λοιπόν οφείλουν να τους ανταμείψουν, προσφέροντάς τους βιώσιμες μεν, αξιόλογες όμως, αληθινές και συμφέρουσες και για τα δύο μέρη εκπτώσεις. Οι επιχειρήσεις κερδίζουν εργαλεία και προβολή σε ποιοτικό στοχευμένο κοινό και οι καταναλωτές αληθινές και συμφέρουσες εκπτώσεις. Οι δυνατότητες που μας δίνει σήμερα η τεχνολογία είναι τεράστιες και αυτό που κάνει η εφαρμογή και το ψηφιακό γραφείο μας είναι ότι δίνει στον κάθε επαγγελματία τη δυνατότητα να υποφεληθεί και να αποκτήσει περισσότερους πελάτες χωρίς να πρέπει να γίνει ειδικός και να ξοδέψει χιλιάδες ευρώ για δημιουργία site, e-shop, web designers, προγραμματιστές και η λίστα δεν έχει τελειωμό. Και από την άλλη μεριά, τα μέλη της Ολυμπιακής Ιδέας μπορούν να υποφελούνται εκπτώσεων και προσφορών σε διασκέδαση, εστίαση, υπηρεσίες υγείας, αθλητισμό, αισθητική, δώρα, είδη διακόσμησης, ταξιδιωτικές υπηρεσίες, εκπαίδευση και πολλά ακόμα πρακτικά στα πάντα. Με τόσο πολλές εκπτώσεις και το πιο κερδοφόρο οικονομικό πλάνο που έχει δημιουργηθεί ποτέ, δεν είναι περίεργο που πολλοί ειδικοί αποκαλούν την Olympic ID ως τη μεγαλύτερη ευκαιρία σήμερα για το μέσο άνθρωπο. Ας περάσουμε τώρα στο δεύτερο κομμάτι της παρουσίασης για να δείτε αναλυτικά το οικονομικό πλάνο και την απίστευτη ευκαιρία της Ολυμπιακής Ιδέας με την οποία μπορείτε να αποκτήσετε ένα νόμιμο, σταθερό και επαναλαμβανόμενο εισόδημα. Με ένα πρωτοποριακό 3x8 Forced Matrix, με το οποίο μπορείτε να κερδίζετε χρήματα ακόμη και αν δεν συστήσετε ποτέ κανέναν. Με payout που πλησιάζει το 90% και με ένα έτοιμο σύστημα internet marketing που βρίσκει αυτόματα υποψηφίους από όλο τον κόσμο, η επιτυχία είναι ευκολότερη από ποτέ. Τι απαιτείται καταρχήν για να έχουμε το δικό μας λογαριασμό? Απαιτείται εγγραφή στο site και μηνιαία συνδρομή 28 δολαρίων, 20 ευρώ δηλαδή. Για να έχουμε το δικό μας site, τη δική μας εφαρμογή στο κινητό, τη δική μας επιχείρηση, πρέπει να πληρώνουμε 20 ευρώ το μήνα. Αυτά τα 20 ευρώ μας καθιστούν ενεργά μέλη της Ολυμπιακής Ιδέας, μας προσφέρουν τη δυνατότητα να έχουμε εκπτώσεις στα πάντα, ταυτόχρονα όμως μας δίνουν και τη δυνατότητα να έχουμε τη δική μας ηλεκτρονική επιχείρηση στον χώρο της τεχνολογίας, με έδρα τον καναπέ του σπιτιού μας και μοναδικό εργαλείο τον υπολογιστή για το smartphone μας. Η Ολυμπιακή Ιδέα δουλεύει ένα πολυεπίπεδο σχήμα στο οποίο κάθε χρήστης είναι επώνυμος. Έχει δηλαδή το δικό του referral link με το οποίο μπορεί να συστήσει την εταιρεία σε άλλους πιθανούς χρήστες. Και επειδή το ίντερνετ έχει μειώσει στο ελάχιστο τις αποστάσεις, η σύσταση νέων συνδρομητών γίνεται σε παγκόσμιο επίπεδο. Η επιχείρηση που παρουσιάζουμε σήμερα είναι ένα πρόγραμμα του ίντερνετ. Δουλεύει τέλεια για όσους χρησιμοποιούν τεχνικές και μεθόδους πρόθεσης που φτιάχτηκαν ειδικά για το ίντερνετ, σε όλο η πληρωμένη διαφήμιση, email marketing, landing pages, sale pages, autoresponders κ.ο.κ. Μέθοδοι και εργαλεία δηλαδή, πολλά από τα οποία θα τα βρείτε μέσα στο ίδιο το site. Δουλεύει όμως εξίσου καλά και με τον παλιό κλασικό τρόπο, από φίλο σε φίλο και από γνωστό σε γνωστό.
Εμείς θα σας προτείνουμε σήμερα να χρησιμοποιήσετε και τις δύο μεθόδους. Να ξεκινήσετε παραδοσιακά, αλλά με τον καιρό να προσαρμοστείτε στη σύγχρονη τεχνολογία και σύντομα να μετεξελιχθείτε σε έναν ίντερνετ marketer. Μην φοβάστε αν δεν ξέρετε. Όλοι μας μαθαίνουμε κάθε μέρα. Και η Ολυμπιακή Ιδέα έχει φτιάξει για μας εργαλεία, online παρουσιάσεις, βοηθήματα, διαθέσιμα σε όλους όσους θέλουν να αναπτύξουν ένα δίκτυο συνεργατών, είτε καταστημάτων είτε καταναλωτών. Οι αμοιβές στην Ολυμπιακή Ιδέα εξαρτώνται άμεσα από τις βαθμίδες που έχει πετύχει ή αγοράσει κάθε συνεργάτης. Για να γίνουν λοιπόν κατανοητές οι αμοιβές, πριν προχωρήσουμε στην ανάλυση τους, καλό θα ήταν να καθορίσουμε αυτές τις βαθμίδες. Bronze λοιπόν είναι ένας συνεργάτης που έχει συστήσει 3 συνδρομητές, 3 μέλη. Silver είναι εκείνος που έχει συστήσει 6 συνδρομητές ή έχει συμβληθεί με την Ολυμπιακή Ιδέα σε τρίμηνη βάση. Πλατινένιος έχει φέρει στην επιχείρηση 10 μέλη ή έχει συμβληθεί με την Ολυμπιακή Ιδέα σε ετήσια βάση. Ζαφύρι έχει φέρει 20 συνδρομητές. Σμαράγδα έχει συστήσει 50. Διαμάντι έχει συστήσει κατά ελάχιστο 100 συνδρομητές. Η ανάλυση των αμοιβών τώρα. Οι τρόποι με τους οποίους μας πληρώνει η εταιρεία είναι οι εξής. Αμοιβές από σύσταση επιχειρήσεων, αμοιβές από σύσταση συνδρομητών, ένα απίστευτο και πρωτοποριακό appreciation bonus που δίνει τη δυνατότητα να μην ξαναπληρώσουμε ποτέ συστήνοντας απλά 3 καταναλωτές, matrix bonus, matching bonus, εκπληκτικά leadership bonuses και bonus αυτοκινήτου. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Αμοιβές από σύσταση επιχειρήσεων. Η Ολυμπιακή Ιδέα είναι η μόνη εταιρεία που δίνει τη δυνατότητα στους συνεργάτες της να συνδιαμορφώνουν το προϊόν και μάλιστα να το κάνουν αυτό κερδίζοντας χρήματα. Κάθε επιχείρηση προκειμένου να συμπληθεί μαζί μας πληρώνει 120 ευρώ για όλη τη χρονιά. Η Ολυμπιακή Ιδέα λοιπόν δίνει τη δυνατότητα στους συνεργάτες της εκτός από μέλη να συστήνουν και επιχειρήσεις. Για κάθε επιχείρηση που θα συστήσετε δικαιούστε 60 ευρώ αν είστε Silver και 100 από τα 120 ευρώ αν είστε πλατινένιος και πάνω. Θυμηθείτε ότι Silver και πλατινένιος μπορεί να γίνει κανείς ακόμη και χωρίς προσωπικές συστάσεις, επιλέγοντας απλά το τριμηνιαίο ή το ετήσιο πακέτο αντίστοιχα. Που σημαίνει ότι ακόμη και κάποιος που δεν θα συστήσει ποτέ κανένα συνδρομητή μπορεί να κερδίζει 100 από τα 120 ευρώ που πληρώνει κάθε επιχείρηση. Αυτό είναι άμεση πώληση. Δεν έχει καμία σχέση με το πολυεπίπεδο σχήμα που θα αναλύσουμε παρακάτω. Δίνει άμεση προμήθεια 83% στους συνεργάτες που εισάγουν επιχειρήσεις, ένα ποσοστό που δεν υπάρχει σε καμία εταιρεία πουθενά στον κόσμο. Βγείτε στην αγορά, φέρτε καταστήματα και εισπράξτε επαναλαμβανόμενα 100 ευρώ από κάθε κατάστημα κάθε χρόνο. Αμοιβές από προσωπική σύσταση συνδρομητών. Όσο προχωράμε στις αμοιβές θα γίνεται όλο και καλύτερο. Το bonus αυτό ονομάζεται appreciation bonus και το λαμβάνουμε για όλους τους συνδρομητές που συστήσαμε προσωπικά. Εισάγοντας 3 συνδρομητές, όποτε και να γίνει αυτό, γινόμαστε μέλη του 3 and Your Free Club και δεν ξαναπληρώνουμε ποτέ μηνιαία συνδρομή. Με τον τρόπο αυτό δίνεται ένας βραχυπρόθεσμος στόχος στην ομάδα μας που δημιουργεί ορμή από τη μία αλλά και σταθερότητα από την άλλη, μια που 3 συστάσεις μπορούν να κάνουν όλοι και από εκεί και μετά η συμμετοχή τους στο πρόγραμμα θα είναι εντελώς δωρεάν. Για την 4η, 5η, 6η, 10η, 15η σύστασή μας και μέχρι το άπειρο δικαιούμαστε επιπλέον appreciation bonus 7 δολαρίων από κάθε συνδρομητή. Οπότε για κάθε μέλος που συστήνουμε και διατηρούμε αυξάνουμε το μηνιαίο μας εισόδημα κατά 7 δολάρια και δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στο πόσα μέλη μπορούμε να συστήσουμε και στο πόσα 7 δόλαρα θα δικαιούμαστε κάθε μήνα. Αν συστήσουμε 50 συνδρομητές θα δικαιούμαστε 350 δολάρια κάθε μήνα μόνο από το appreciation bonus. Matrix bonus. Εδώ τα πράγματα σοβαρεύουν. Πώς δουλεύει? Άμεσα με την εισαγωγή μας στην εταιρεία δημιουργείται κάτω από εμάς ένα γενεολογικό δέντρο. Από εδώ και μετά θα το ονομάζουμε Matrix. Το Matrix αυτό λοιπόν κάτω από τον καθένα μας έχει 3 κενές θέσεις και αναπτύσσεται για τον καθένα μας μέχρι 8 επίπεδα βάθους. Οι θέσεις στο Matrix συμπληρώνονται από πάνω προς τα κάτω και από αριστερά προς τα δεξιά ανά ένα.
Όταν ένας υποψήφιος συνδρομητής συμπληρώνει τη φόρμα προεγγραφής, συμβαίνουν ταυτόχρονα δύο πράγματα. Πρώτον, δημιουργείται μια δική του προσωπική σελίδα ώστε να μελετήσει εκ των έσω την επιχείρηση, και δεύτερο και σημαντικότερο, το σύστημα του δίνει μια δωρεάν προσωρινή θέση στο Matrix. Καθώς περνούν τα λεπτά και οι ώρες, το σύστημα τοποθετεί συνδρομητές μετά από εκείνον, δηλαδή δίπλα του ή ακόμη και κάτω από αυτόν. Την προσωρινή αυτή θέση ο υποψήφιος την κρατάει μέχρι το cut-off day, δηλαδή μέχρι την Τρίτη ή την Παρασκευή. Το σύστημα ανταμείβει όσους αποφασίζουν γρήγορα. Αν δεν αποφασίσετε να ξεκινήσετε, χάνετε η θέση σας και σας προσπερνάνε όσοι αποφάσισαν να ξεκινήσουν μέχρι τότε. Εξαιτίας του Matrix πληρώνεστε ακόμη και για ανθρώπους που δεν συστήσατε εσείς. Για ανθρώπους δηλαδή που τοποθετήθηκαν στο Matrix σας από δουλειά συνεργατών που βρίσκονται στα πιο πάνω επίπεδα από εσάς. Και με τον τρόπο αυτό, οι συστάσεις ενός συνεργάτη που δουλεύει επαγγελματικά το πρόγραμμα πηγαίνουν και κουμπώνουν κάτω από τους ήδη υπάρχοντες συνδρομητές, και αυτό δημιουργεί μια τεράστια δυναμική στο σύστημα, αφού ακόμη και άνθρωποι που ποτέ στην ιστορία δεν θα εισάγουν κανένα προσωπικά, στο τέλος μπορεί να βρεθούν με ομάδα. Βέβαια, αν όλοι περιμένουν τον ένα να τους γεμίσει το Matrix, αυτό δεν θα συμβεί ποτέ. Η λογική του Forced Matrix είναι να δουλέψουμε όλοι μαζί σαν ομάδα και παραπάνω να βοηθάνε όσους βρίσκονται στα κατώτερα επίπεδα. Στο ίδιο το Matrix τώρα, τα επίπεδα 1 έως 5 είναι διαθέσιμα σε όλους, χωρίς προϋποθέσεις. Το έκτο επίπεδο απαιτεί τη βαθμίδα του Silver, 6 προσωπικές συστάσεις δηλαδή ή τριμηνιαίο πακέτο συνδρομής. Το 7ο επίπεδο απαιτεί τη βαθμίδα του Πλατινένιου, 10 προσωπικές συστάσεις συνδρομητών ή ετήσιο πακέτο συνδρομής. Το 8ο επίπεδο αφορά μόνο σοβαρούς συνεργάτες, απαιτεί τη βαθμίδα του Ζαφυριού, που θυμίζω ότι είναι 20 προσωπικές συστάσεις συνδρομητών, είναι διαθέσιμο δηλαδή για όσους πραγματικά δουλέψουν το πρόγραμμα, προτείνουν την εφαρμογή και εισάγουν πολλούς νέους συνδρομητές στην εταιρεία. Έτσι, αν συστήσουμε την Ολυμπιακή ιδέα, ή το κάνουν αυτό ή πάνω από μας αντί για μας, και το Matrix μας αρχίζει να γεμίζει κόσμο, τότε για κάθε χρήστη που υπάρχει στα επίπεδα 1 έως 8, και εφόσον πληρούμε τις προϋποθέσεις που αναφέρθηκαν πριν, δικαιούμαστε $1 κάθε μήνα από κάθε θέση. Βέβαια, οι άνθρωποι δεν είναι στρατιωτάκια να εισάγει ο καθένας από 3 και το Matrix να αναπτύσσεται ομοιόμορφα. Άλλος θα συστήσει 50 συνδρομητές, άλλος δεν θα συστήσει κανέναν. Κρατάμε το γεγονός ότι μπορούμε να κερδίζουμε χρήματα μέχρι και το 7ο από τα 8 επίπεδα του Matrix, ακόμη και αν δεν συστήσουμε ποτέ κανέναν προσωπικά. Ακόμη και χωρίς εγγραφές, θεωρητικά ιδανικά, δικαιούστε εισόδημα μέχρι $3.279 κάθε μήνα, αρκεί να ξεκινήσετε με το ετήσιο πακέτο και να συμπληρωθεί πλήρως το Matrix σας. Για τα ζαφύρια και πάνω, το μέγιστο ποσό από το Matrix, στην πλέον ιδανική περίπτωση, μπορεί να φτάσει μέχρι και τα $9.840 το μήνα. Ας κάνουμε και ένα παράδειγμα για να γίνουν περισσότερο κατανοητά αυτά που συζητάμε. Ας υποθέσουμε ότι ξεκινάτε, εισάγονται στην πρώτη σας γραμμή 3 συνεργάτες, εισάγουν και αυτοί από 3 ο καθένας και έχετε 9 άτομα στο δεύτερο επίπεδο. Ας υποθέσουμε επίσης ότι από εκεί και μετά κάποιοι θα διαφορήσουν, κάποιοι δεν θα είναι ικανοί, θα υπάρχουν απώλειες και δεν θα ακολουθεί ο τριαδικός κανόνας 27, 81, 243, 7, 29 κλπ. Έτσι, για το παράδειγμά μας, θα θέσουμε ότι στην τρίτη σας γραμμή υπάρχουν 20 άτομα, στην τέταρτη 40, στην πέμπτη 80, στην έκτη 160 και θα μαζευτούν μόνο 400 χρήστες στην 7η γραμμή σας. Αν λοιπόν καταφέρετε να φτιάξετε ένα τέτοιο μικρό δικτυάκι, τα έσοδά σας κάθε μήνα, μόνο από το Matrix Bonus, θα είναι $712. Λοιπόν, αρκετά είπαμε για το Matrix. Το Matrix αναπτύσσεται και δίνει εξαιρετικό κέρδος, και δίνει το κέρδος αυτό είτε δουλέψουμε στην εταιρεία είτε όχι. Κανείς δεν μπορεί να σας εγγυηθεί ότι κάποιος άλλος θα γεμίσει το δικό σας Matrix. Υπάρχει όμως η πιθανότητα, ειδικά τώρα που είναι ακόμα αργή, να συμβεί κάτι τέτοιο. Τα λεφτά όμως, τα πραγματικά λεφτά, δεν είναι στο Matrix. Θα δούμε τώρα τον επόμενο τρόπο αμοιβών και θα καταλάβετε αμέσως τι εννοώ. Το Matching Bonus. Η αμοιβή αυτή είναι ίσως η σημαντικότερη σε όλο το πρόγραμμα. Είναι σχεδιασμένη για ανθρώπους που θα δουλέψουν επαγγελματικά, θα αναπτύξουν δίκτυο και θα εισάγουν πολλούς νέους συνδρομητές στην εταιρεία. Το Matching Bonus είναι μία αμοιβή επί της 100 επί των κερδών του Matrix κάθε συνεργάτη που συστήσαμε προσωπικά. Κάθε συνδρομητής δηλαδή που εμείς συστήσαμε προσωπικά και εισάγαμε στην επιχείρηση, μόλις αποκτήσει έστω και ένα μέλος στο Matrix του, δικαιούται αμοιβής. Αν έχει $1, $1. Αν έχει μια ομάδα ανθρώπων, σαφώς πολύ περισσότερα χρήματα.
Το matching bonus λοιπόν κλιμακώνεται όπως φαίνεται στην προβολή. Αν είμαστε bronze, δικαιούμαστε κάθε μήνα 10% από τα χρήματα που κερδίζει κάθε άτομο που συστήσαμε προσωπικά. Σαν silver δικαιούμαστε 20%, σαν πλατινένι 30%, όταν γίνουμε ζαφύρια 40% και σαν σμαράγδια και διαμάντια 50% από όσα χρήματα κερδίζουν οι άνθρωποι που συστήσαμε προσωπικά στην Olympic Idea. Και από αυτό δεν εννοούμε ότι ο φίλος μας ο Γιάννης που αποτελεί προσωπική μας σύσταση θα έπαιρνε $100 και τώρα θα πάρει 50 αυτός και 50 εμείς. Εννοούμε ότι ο Γιάννης θα πάρει ό,τι δικαιούται, τα $100 δηλαδή. Και η εταιρεία θα δώσει σε εμάς επιπλέον $50 ως matching bonus. Σκεφτείτε για παράδειγμα να έχετε εισάγει 20 συνδρομητές. Να κερδίζουν ο καθένας τους μηνύα $300 και εσείς να δικαιούσετε 40% από τα χρήματα αυτά. Γι' αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα, το δικό σας matching bonus θα είναι $2.400 το μήνα. Τα λεφτά είναι πολλά. Για όσους πάρουν σοβαρά αυτό που βλέπουν σήμερα, το μέλλον θα είναι εξαιρετικό. Νομίζετε ότι τελειώσαμε? Κάνετε λάθος. Το κερασάκι στην τούρτα είναι τα bonus ηγεσίας. Κατακτώντας τον τίτλο του ζαφυριού, κάνοντας 20 προσωπικές συστάσεις δηλαδή, δικαιούστε bonus ηγεσίας $1 σε όλο το enroller tree σας. Δηλαδή σε όσους έχετε συστήσει εσείς προσωπικά, σε όσους έχουν συστήσει εκείνοι και εκείνοι και εκείνοι και εκείνοι και ούτω καθεξής, σε άπειρο βάθος μέχρι να βρεθεί άλλο ζαφύρι. Τα bonus ηγεσίας δεν σταματούν ούτε στο 6ο, ούτε στο 7ο, ούτε στο 8ο επίπεδο, ούτε πουθενά. Κλιμακώνονται στο βάθος μέχρι το άπειρο ή μέχρι να βρεθεί ο αντίστοιχος βαθμός κάπου κάτω πιο χαμηλά. Όταν φτάσετε το επίπεδο του σμαραγδιού, 50 προσωπικές συστάσεις δηλαδή, δικαιούστε ακόμα $1 από όσους έχετε στο enroller tree σας. Επίσης σε άπειρο βάθος, επίσης σταματώντας μόνο σε σμαράγδια του βάθους σας. Και το καλύτερο, το bonus αυτό λειτουργεί αθροιστικά στον bonus του ζαφυριού, δικαιούμαστε δηλαδή και τα δύο bonus. Για τον απόλυτο δικτυωτή που θα γίνει διαμάντη συστήνοντας 100, υπάρχει ακόμα ένα bonus ηγεσίας. Ένα επιπλέον $1 από όλη την προσωπική του ομάδα. Και σωστά μαντέψατε, το bonus αυτό το δικαιούται σε όλο το δέντρο του και δεν σταματάει πουθενά παρά μόνο σε διαμάντια του βάθους. Το δικαιούστε και αυτό σε άπειρο βάθος και άπειρο πλάτος και ναι, λειτουργεί επίσης αθροιστικά. Το διαμάντι δικαιούται και τα 3 bonus ηγεσίας. Και αν αυτά δεν είναι αρκετά, θα σας αγοράσουμε και αυτοκίνητο. Με την Ολυμπιακή Ιδέα μπορείτε πολύ σύντομα να αποκτήσετε το αυτοκίνητο που επιθυμείτε, ό,τι μάρκα θέλετε, ό,τι χρώμα θέλετε, ό,τι τύπο αυτοκινήτου θέλετε. Κάντε 20 προσωπικές συστάσεις, χτίστε μια ομάδα 300 συνδρομητών και αποκτήστε το αυτοκίνητο της επιλογής σας με leasing $300, το οποίο θα το πληρώνει για σας η Olympic Idea. Λοιπόν, ανακεφαλαίως σχετικά με τις αμοιβές. Αμοιβές από σύσταση επιχειρήσεων 60 ή 100 ευρώ από κάθε επιχείρηση ανάλογα την βαθμίδα που έχετε πετύχει ή αγοράσει. Appreciation bonus συστήνεται 3 και δεν ξαναπληρώνεται ποτέ, από τον 4ο και μέχρι το άπειρο $7 μηνιαίως από τον καθένα. Matrix bonus για όλους μέχρι το 5ο επίπεδο, ακόμη και αν δεν συστήσουν ποτέ κανένα στην επιχείρηση. Τα επίπεδα 6, 7 και 8 ανοίγουν υπό προϋποθέσεις συστάσεων ή χρόνου σύμβαση με την εταιρεία. Matching bonus 10 έως 50% των χρημάτων που κερδίζουν οι άνθρωποι που συστήσαμε προσωπικά ανάλογα με την βαθμίδα την οποία έχουμε φτάσει εμείς στην επιχείρηση. Bonus ηγεσίας ζαφυρένιο, σμαραγδένιο και διαμαντένιο, $1 το καθένα από κάθε συνδρομητή της προσωπικής μας ομάδας σε άπειρο βάθος και άπειρο πλάτος που λειτουργούν αθροιστικά και σταματούν μόνο όταν σε κάποιο κατώτερο επίπεδο βρεθεί συνεργάτης του ίδιου επίπεδου. Και τέλος, bonus αυτοκινήτου $300 το μήνα υπό μορφή leasing. Μάλιστα. Και όλα αυτά κοστίζουν 20 ευρώ και αν φέρω 3 δεν θα ξαναπληρώσω ποτέ. Ναι, ακριβώς αυτό είναι. Η Ολυμπιακή Ιδέα αποτελεί τη μεγαλύτερη επιχειρηματική ευκαιρία χαμηλού κόστους που κυκλοφορεί στην αγορά, γιατί γεννήθηκε από ανθρώπους με αξίες και ιδανικά που πιστεύουν στη δύναμη μιας παγκόσμιας ομάδας καταναλωτών. Πιστεύουν στην ανάπτυξη των επιχειρήσεων με σύγχρονες μεθόδους. Πιστεύουν στην ελεύθερη και παγκόσμια οικονομία. Πιστεύουν στη δημιουργία εισοδήματος με απλό και σύγχρονο τρόπο προσιτό στον καθένα. Πιστεύουν στις αξίες της οικογένειας, της ανταμοιβής και της ελευθερίας. Δρούν τοπικά αλλά σκέφτονται παγκόσμια, με στόχο μια κοινωνία ίσων ευκαιριών ανάπτυξης. Αυτή είναι η Olympic Idea,
η σύγχρονη ιδέα που μας ενώνει παγκόσμια. Για σας τώρα. Καταλαβαίνετε ότι το πώς θα αναπτύξετε τη δική σας επιχείρηση είναι και βασική προτεραιότητα του ανθρώπου που σας πρότεινε αυτή την παρουσίαση. Μπορείτε να το κάνετε offline ή μπορείτε να το κάνετε online. Όποιον τρόπο και αν επιλέξετε, θα έχετε δίπλα σας έναν άνθρωπο δεσμευμένο στην επιτυχία σας. Κερδίζεις, κερδίζω. Έτσι είναι αυτή η επιχείρηση. Εμείς πάντα, αν δεν έχετε επαφή με τα διαφημιστικά εργαλεία του ίντερνετ, προτείνουμε να ξεκινήσετε offline, χωρίς καθόλου έξοδα. Δοκιμάστε το κομμάτι των επιχειρήσεων. Πάρτε ένα τάμπλετ ή ένα λάπτοπ, βγείτε στην αγορά, δείξτε στους επιχειρηματίες τις δυνατότητες του site, δείξτε τους μερικά από τα συμπευλημένα καταστήματα, εξηγήστε τους πόσο πολύ μπορούν να υποφεληθούν από την παρουσία τους στο διαδίκτυο, πόσο μεγάλη θα είναι η ανταμοιβή τους σε μήκος χρόνου αν συμβληθούν μαζί μας. Εξηγήστε τους τι σημαίνει στοχευμένη πελατεία. Βοηθήστε τους να στήσουν τη δική τους σελίδα. Θα κερδίσετε πολλά λεφτά αν το κάνετε αυτό. Δοκιμάστε να χτίσετε και δίκτυο. Μιλήστε με τους γνωστούς και τους φίλους σας, δείξτε τους το πρόγραμμα. Χρησιμοποιήστε τους για να μάθετε τα βασικά για την εταιρεία και το site. Κάποιοι θα ξεκινήσουν. Θα φτιάξετε ένα μικρό δικτυάκι και θα έχετε κάποια έσοδα. Και τότε μπορείτε να αποφασίσετε να επεκταθείτε μέσω του ίντερνετ. Η πραγματική δουλειά για όσους θέλουν να δουλέψουν από τον υπολογιστή τους ξεκινάει ακριβώς σε εκείνο το σημείο. Εκεί λοιπόν θα χρειαστεί να φτιάξετε τις δικές σας σελίδες, θα χρειαστεί ενδεχόμενα να σετάρετε Internet Tools πέρα από αυτά που διαθέτει το site, θα χρειαστεί να πληρώσετε διαφήμιση και να αναζητήσετε ποιοτικό traffic. Αν προηγουμένως έχετε βγάλει λίγα χρήματα από τα bonus της εταιρείας και έχετε μελετήσει και κατανοήσει την αξία των εργαλείων, landing pages, fan pages, autoresponders, email marketing και όλα αυτά, τα οποία δεν είναι του παρόντος να αναφέρουμε σε αυτή την εισαγωγική παρουσίαση, η επιτυχία σας είναι δεδομένη. Στο κομμάτι του δικτύου, συνδρομητές των 20 ευρώ ψάχνουμε, σιγά το πράγμα. Και το προϊόν μας είναι τέλειο. Και όλοι έχουν 20 ευρώ. Και όλοι θέλουν να βγάλουν χρήματα. Και σε όλους αρέσουν οι προσφορές. Και όλοι χρειάζονται εκπτώσεις. Και εσείς έχετε στο Facebook και στο κινητό σας πάνω από 1000 επαφές και 12 εκατομμύρια Έλληνες δεν έχουν δει ακόμη την ευκαιρία της Ολυμπιακής ιδέας. Το επόμενο βήμα σας τώρα. Ο άνθρωπος που σας κάλεσε να δείτε αυτό το βιντεάκι σας έχει δώσει ή θα σας δώσει το referral link του. Πατώντας το βρίσκεστε στη σελίδα του. Join πάνω δεξιά. Τώρα πλέον έχετε τρεις επιλογές. Μηνιαία συνδρομή των 28 δολαρίων, τριμηνιαία των 84 και ετήσια των 336 δολαρίων. Προσωπικά θα σας πρότεινα την ετήσια επιλογή. Αν την επιλέξετε θα ξεκινήσετε με 240 ευρώ τη δική σας επιχείρηση στο χώρο της τεχνολογίας από τον καναπέ του σπιτιού σας. Θα πληρώσετε μέσω του αναδόχου σας ή μέσω του Solid Trust Pay το συνολικό ποσό για ένα χρόνο, θα αποκτήσετε δέσμευση προς την εταιρεία, θα ξεκλειδώσετε μέχρι και το 7ο επίπεδο του Matrix, θα δικαιώσετε προμήθειας πλατινένιου επιχειρηματία και τη μέγιστη αμοιβή από τα καταστήματα. Ξεκινάτε, δουλεύετε αν θέλετε το κομμάτι των επιχειρήσεων, το μοιράζεστε ενδεχόμενα με φίλους γνωστούς και αγνώστους και βγάζετε λεφτά. Σας φαίνεται απίστευτο? Είναι πέρα και απέρα αληθινό. Μιλάμε για νόμιμο, σταθερό, επαναλαμβανόμενο εισόδημα χωρίς κανένα ρίσκο. Συμμετέχετε, διαφημίζετε το πρόγραμμα και αμείβεστε γι' αυτό. Κλείνοντας την παρουσίαση, εκείνο που έμεινε να πούμε είναι ο στόχος της Ολυμπιακής ιδέας. Η Ολυμπιακή ιδέα λοιπόν ιδρύθηκε με στόχο να γίνει η μεγαλύτερη ευκαιρία στο χώρο των επιχειρήσεων από το σπίτι, προσφέροντας ένα προϊόν που όλοι χρειάζονται. Διαθέτει το προϊόν της σε εξαιρετικά χαμηλή τιμή, πρωτοπορεί στον εξυγχρονισμό των επιχειρήσεων, παρέχει ποιοτικά εργαλεία στους συνεργάτες της, παρέχει μια απίστευτη δυνατότητα παραγωγής εισοδήματος, εφαρμόζει το πιο κερδοφόρο οικονομικό πλάνο της αγοράς και για πρώτη φορά στην ιστορία κάνει εφικτή τη δόμηση ενός παγκόσμιου δικτύου επιχειρήσεων και καταναλωτών με ωφέλη και για τις δύο πλευρές. Αν ψάχνετε μια ευκαιρία να πραγματοποιήσετε τα όνειρα και τους στόχους σας, αν ψάχνετε μια δυνατότητα να πετύχετε συμμετέχοντας σε κάτι πρωτοποριακό, έχετε πλέον στα χέρια σας μια καταπληκτική ευκαιρία. Μια ευκαιρία να αναπτύξετε το δικό σας πελατολόγιο, τη δική σας ομάδα, τους δικούς σας συνεργάτες, τη δική σας online επιχείρηση, τη δική σας οικονομική ανεξαρτησία. Αν καταλάβατε την ευκαιρία, θα χαρούμε να συνεργαστούμε μαζί μας. Αν όχι, ευχαριστώ που είχατε την υπομονή να με παρακολουθήσετε. Καλή σας απόφαση, ό,τι και αν αποφασίσετε.